κύριε. Ζητείτε βοηθητικό προσωπικό για πριβέ κλάπου. Πας καλά, ρε. Δηλαδή έκανα καλά που την πήρα. Αγιά έκανες καλέ, απ' το Θεό θα το βρεις. Όταν κάνεις καλές πράξεις, μόνο καλά μπορεί να σε βρουν. Κι εγώ είναι η πρώτη φορά που αισθάνομαι ελεύθερη. Έπειτα η δουλειά εδώ έχει αυξηθεί. Γιατί μετά από εκείνο το δεν τραβάς του στράτου, το πήρα πατριωτικά και άρχισα να δουλεύω από το πρωί 10 ώρα. Μάλιστα 10 ώρα, όχι παίζουμε. Ρουβινίδες στους καμπινίδες, θέλω να αλλάξω υδροδικού. Τι ευλογία σου δώσε ο Θεός, κοπέλα μου. Πώς και δεν την εκμεταλλεύτηκες αυτή τη φωνή. Δεν μ' αφήσανε. Ο πατέρας μου δεν ήθελε να βγω στην πίστα για να μην γίνω πουτάνα. Καντεμιά, Έγκυνα. Η συμβολή μου είναι τεράστια σε αυτό που λέγεται κοινωνικός ιστός. Ακούτε τι γίνεται εκεί έξω. Καλέ, για μένα χτυπιούνται τα παιδιά. Πες το μυστικός. Τι τους κάνεις και τους τρελαίνεις όλους. Δεν μπορώ να αποκαλύψω τα κόλπα μου. Μυστικές συνταγές. Όλοι με ρωτάνε για σένα. Πώς είσαι. Σου δείχνουν δείξα πια μελαχρινή, ρουμάνα ουκρανή. Ο καθένας φαντασιώνεται διαφορετικά. Και εσύ τι τους λες. Τα καλύτερα. Αφού με έρθει λεφτά μου, βγει να τους δώσει μια φωτογραφία σου. Άντε κι εσύ. Είσαι χαζός. Και μετά θα τους στείλουμε μία με τη Σοφία Λόρεν. Με μένα δεν έχεις έρθει ποτέ. Δεν πάω με άντρες, κορίτσι μου. Είσαι ρετινή. Αλλά πού θα πάει. Δεν θα τρελεύετε να κακόψω. Θα με παρακαλάσετε ρε. Αλλά εγώ δεν θα σου κάθομαι. Γιατί θα είμαι μακριά. Πολύ μακριά. Φύγε από εδώ, ρε Λεωνίδα. Μη με λες Λεωνίδα. Γιατί είσαι έτσι περιποιημένη. Πώς θέλει να είμαι δηλαδή. Δεν σ' αρέσει που έρχομαι στη δουλειά μας. Πρέπει. Γιατί δεν σε βλέπει κανένας. Για ποιον μου στολίζεσαι. Με βλέπεις εσύ. Οχου. Δεν κάνει τίποτα τώρα. Δεν είναι πελάτης. Έχεις τα ρούχα σου. Τα πια. Έχεις περίοδο λέω. Ήρθαν οι Ρώσοι. Οι Ρώσοι αγάπη μου έχουν έρθει από την Περεστρόικα. Αυτό δεν το κατάλαβα. Αλλά κατάλαβα πως έχεις νεύρα. Δεν έχω νεύρα. Άντε καλέ. Εσύ βγάζεις καπνούς από τη μύτη. Άντε γιατί μας έχεις προμώσει τις πίπες. Πώς μιλάς έτσι παιδάκι μου. Άκου πίπες. Πολύ μακριά πάει το μυαλό σου. Έχεις αρχίσει τη φουντά. Σοκαρίστηκαν. Αντάλλαξαν απόψεις. Αλληλοαμφισβητήθηκαν με παραδείγματα και κατέληξαν πώς. Τα 16 εκατοστάσεις της είναι ένα πρώτης τάξης θέαμα. Τόσο απλά. Θα πάμε να παίξουμε το 31 που σου χρωστάει. Τι μου χρωστάει, μου χρωστάει. Ωραία λες. Πάρε την τσάντα σου και ακολούθα το Λεωνίδα όπως έκαναν οι 300. Λένε πως ο έρωτας είναι τυφλός. Εγώ όμως, γιατί νιώθω ότι βλέπω πρώτη φορά